Απόψε το βράδυ το θέμα μας θα είναι η συνέχεια των δύο θεμάτων που μιλήσαμε περί δεξιών λογισμών. Αν θυμίστε, όσοι είμαι θα μαζί. Αιτία, όπως θα ενθυμίστε όσοι είμαι θα μαζί, ή το ένα εδάφιο του κατανυκτικού αυτού μεγάλου αποδείπνου των 20 ψαλμών, όπου λέγει «Πεσίτε εκ του κλίκη σου δεξιλιά και μυριάστε εκ δεξιών σου». Αυτό είχαμε πάρει για να υπενθυμίσουμε το πώς βάλεται ο άνθρωπος. Και βάλεται, είπαμε, αν εξ αριστερών δέχεται χιλίους λογισμούς και πειρασμούς, εκ δεξιών δέχεται 10.000. Και χρειάζεται ο άνθρωπος να προσέχει, να ζητάει από τον Θεό να έχει πνεύμα διακρίσεως, να προσέχει μην πέσει εκ των δεξιών του λογισμών. Διότι παρουσιάζονται με τόσο αληθοφάνεια, ενδεδειμένοι με τόσο αληθοφάνεια, με τόση λογική, που παρασύρονται πολλοί άνθρωποι και τα αποτελέσματά τους είναι δύστιχα εκ των υστέρων και ψυχικά και σωματικά. Γι' αυτό όλοι οι άνθρωποι του πνεύματος τον λογισμό τους δεν τον πραγματοποιούσαν ποτέ εάν δεν είχαν και μία άλλη υπεύθυνο γνώμη, κάποιου αναγεγεννημένου ανθρώπου, κάποιου ανθρώπου που είχε διάκριση. Και εξομολογούνται πολλάκι τους λογισμούς τους, τον πνευματικό τους, τον γεροντά τους. Μα αν ο γέροντας ήταν μόνον εξομολόγος και ουχή και πνευματικός, έλεγαν το λογισμό τους και σε άλλους ανθρώπους, μη εξομολόγους αλλά πνευματικούς, και έπαιρναν την κατάλληλη απάντηση και έπρεπε έφευγαν να ενεργήσουν. Αν πολλοί μας είμαστε μετανιωμένοι, αδιαφόρος αν ο εγωισμός δεν μας αφήνει να το ομολογήσουμε, για ορισμένας μας πράξεις αυτό οφείλεται στο ότι πιστέψαμε στο δεξιό λογισμό μας. Δεν πρέπει να έχει εμπιστοσύνη ο άνθρωπος σε ό,τι κατεβάζει το κεφάλι του ανά πάσα στιγμή, έστω και αν φαίνεται ως άγγελος φωτός. Γι' αυτό, αν έχετε προσέξει στον 4ο ψαλμό, λέγει σε ένα μέρος «Οργίζεστε και μη αμαρτάνετε, ενδεσκείτε σημών κατανοίγεστε». Σου επιτρέπει να οργιστείς, δεν σου επιτρέπει να αμαρτήσεις και να το συζητήσεις το βράδυ στο κρεβάτι σου πριν το πραγματοποιήσεις. Να το βασανίσεις το θέμα, να το εξετάσεις από όλες τις πλευρές, αν συμφέρει να πεις αυτό, να κάνεις εκείνο, να ενεργήσεις το άλλο, να επιχειρήσεις το παρακάτω. Και θα έχετε προσέξει ότι πράγματα που είπαμε και αποφασίσαμε εν επισήμω το βράδυ και με υπογραφή πολλάκι μετανιώσαμε άμα το πρωί. Ποιος έκανε τη μεταβολή? Εμείς κοιμηθήκαμε εδώ μεταξύ. Ποιος μας άλλαξε και γιατί αλλάξαμε και γιατί αύριο θα βλέπουμε διαφορετικά τα πράγματα και ανακαλούμε πολλάκι και την υπογραφή μας ακόμη και εκθέμεθα. Αυτά δείχνει ότι υπάρχουν και λογισμοί οι οποίοι πολλάκι μας ενθαρρύνουν σε πράγματα τα οποία δεν είναι προς το συμφέρον μας, και ο Θεός ο οποίος μας λυπάται εν ψυχρό έπειτα μας διδάσκει και μας υπενθυμίζει ώστε να προλάβουμε την καταστροφή. Γι' αυτό οποιοδήποτε λογισμός δεν είναι αγαθός. Φέρεται ως αγαθός, είναι ενδεδειμένος ως νύμφη, όμως δεν είναι αγαθός. Και μιλήσαμε αναφορικώς με τους γονείς γύρω από τα τέκνα, αναφορικώς με τον εκκλησιασμό, είπαμε όσα επέτρεψε ο Θεός στις δύο αυτές ομιλίες. Ένας ακόμη λογισμός που μπορούσε να προσθεθεί και είναι απαραίτητος είναι όταν υπάρχει ασθένεια.
Την ασθένεια πολύ την εκμεταλλεύεται ο Σατανάς, που φτάνει πολλά και ο άνθρωπος να γίνεται και βλάσιμος, αν όχι και αιρετικός ακόμη. Μια σκέψη γύρω από τους γονείς είναι όταν έχουμε ανθρώπους ασθενείς στο σπίτι. Τους γέροντας, γονείς μας σε παραδείγματι ασθενείς. Ένας λογισμός δεξιός είναι ότι οι γέροντες δεν αμαρτάνουν καθό ασθενείς και ταυτοχρόνως μάλιστα λιώνουν, όπως μεταχειρίζονται τη λέξη ορισμένη, και οι αμαρτίες τους ακόμη την πολυχρόνιο ασθένειά τους επάνω. Αυτά είναι του σατανά δουλειές. Αυτά είναι λογισμοί εκ δεξιών, να μένει ο άνθρωπος ανεξομολόγητος, ώστε να τον απαλάρει εκ του ασφαλούς για την κόλαση. Ο άνθρωπος και χέρια να μην έχει, και γλώσσα να μην έχει, και μάτια να μην έχει, και πόδια να μην έχει, να είναι μια μπουκάλα της έβγας επάνω σε ένα κρεβάτι σε 1000 μέτρα μέσα στη γη, αμαρτάνει. Διότι ο άνθρωπος δεν είναι ο σαρκικός άνθρωπος που αμαρτάνει, είναι και ο πνευματικός άνθρωπος που αμαρτάνει. Έχει ψυχή, έχει πειρασμόν. Πηγαίνει ο Σατανάς και του λέγει, πού είναι ο Θεός σου? Τι απαντά αυτός? Δόξα ο Θεός ή δεν ξέρω τι άλλο απαντά? Δεν αγανακτεί αυτός εκεί? Δεν σκέπτεται με το νου του πονηρά? Με 1000 τρόπους μπορεί ο άνθρωπος να αμαρτήσει. Ο λογισμός σου λοιπόν, ότι αυτός δεν έχει την ανάγκη της εξομολογήσεως ή δεν έχει την ανάγκη της θείας κοινωνίας, διότι είναι άρρωστος και αμαρτίες του ελιώσαν, είναι λάθος. Έχει την ανάγκη περισσότερον αυτός της εξομολογήσεως, διότι ο Σατανάς τον εργάζεται περισσότερο αυτόν και τον βασανίζει περισσότερον και δυσανασκευτεί και αγανακτεί. Αυτές είναι πτώσεις εκ των δεξιών και έτσι οι άνθρωποι διπλώνονται και αποστέλλονται σίγουρα για την κόλαση. Είναι λοιπόν απαραίτητο στοιχείο να τον προσέξουμε το λογισμό. Άνθρωπος είσαι. Το πετραχύλι πρέπει να ανέβει στην κεφαλή σου, γεροντά μου, γερόντισά μου. Πρέπει να εξομολογηθείς τη σκέψη σου, την αγανάκτησή σου, τους λογισμούς σου. Διότι τους λογισμούς που σου ρίχνει ο Σατανάς, εάν δεν τους εξομολογήσεις, είναι σπέρματα και θα φυτρώσουν. Και όταν ριζοπιάσουν, θα φτάσεις να γίνεις αιρετικός ακόμη. Είναι επίσης πολλές φορές που ο άνθρωπος αγαθοεργεί. Έχει τον τρόπο του και ασθενής που είναι ακόμη να κάνει ελεημοσύνη. Αυτή πάλι είναι ένας δεξιός λογισμός η ελεημοσύνη. Ότι μπορεί να καλύψει αμαρτίες. Δεν καλύπτει αμαρτίες. Καμιά που δεν την θυμάσαι μπορεί να βρει τέλειος ο Θεού έναντι των ελεημοσύνων που κάνει. Αυτήν όμως που την ενθυμείστε, δεν θα την εξαλείψεις με τελεημοσύνη. Για την αμαρτία έδωσε ο Θεός τη μετάνοια και την εξομολόγηση, δεν έδωσε την ελεημοσύνη. Τότε οι πλούσιοι έπρεπε να είναι όλοι στο παράδεισο, διότι έχουν όλη την ευκαιρία να πληρώσουν κατά κάποιον τρόπο όλα τα αμαρτήματά τους. Αυτοί είναι λογισμοί εκ των δεξιών και προσέξτε τα προσφυλή σας πρόσωπα. Μην πλανηθείτε από τις σύγχρονες νυφάδες και από τις σύγχρονες θεωρίες. Μην χαθούν οι άνθρωποι αυτοί, διότι θα τους βρείτε κρεμασμένους στο λαιμό σας. Κάτι που περνάει από το χέρι σας, θα το ζητήσει ο Θεός από το χέρι σας. Τι εκάμετε εσείς έναντι αυτών? Προσφέρετε όλα τα υλικά. Τους είχατε το γιατρό, τους είχατε το γάλα, τους είχατε το γιαούρτι, το μπιφτέκι τους, το ραδιοφωνό τους και τώρα την τηλεόρασή τους. Μάλιστα. Όλα αυτά είναι για το σώμα. Για την ψυχή τι κάνετε? Ενδιαφέρθηκε? Ενεργήσατε? Επολιτεύθηκε ανάλογα να τραφεί και η ψυχή και να διατηρηθεί και η ψυχή? Διότι το σώμα χουσεί και ισχού να πελέψετε. Η ψυχή όμως η αθάνατο θα παραμείνει. Μην πλανηθεί λοιπόν κανείς από τον λογισμό ότι οι αμαρτίες λιώνουν. Οι αμαρτίες συγχωρούνται εκ της πολυχρονίου ασθενείας ενός ανθρώπου. Όχι. Όλοι οι άνθρωποι, σε οποιαδήποτε κατάσταση, είτε όρθιοι είτε κλινήριοι σε βρισκόμεθα, έχουμε την ανάγκη του μυστηρίου, του φιλανθρώπου, της μετανοίας και της εξομολογήσεως. Καμιά αμαρτία δεν πληρώνεται, καμιά αμαρτία δεν λιώνει.
δεν είναι η εικόν τι η αμαρτία. Να σκουριάσει, να σαρτήσει, να χαλάσει, να κατεί, να εξαφανιστεί, να αλλοιωθεί. Είναι μυστήριο. Και με μυστήριο χρειάζεται να εξαλειφθεί όπως έχει θεσπίσει ο Χριστός. Αν την οναφείτε αμαρτίες, θα φύγετε αυτή, αν την κρατείτε. Και κράτητε. Πρέπει λοιπόν να μπει παπάς να φτάσει εκεί και σε αυτόν, να εξομολογηθεί έστω και με νοήματα, έστω και γραπτός αν έχει χάσει τη λαλιά του, δεν ξέρω τι έχει υποστεί, τι αλλοιώσεις από την ασθένεια, και να γίνει το μυστήριο της μετανοίας και εξομολογήσεως και κατόπιν της Θείας Κοινωνίας, όχι ανεξομολόγητος ποτέ, μα ποτέ, διότι προσθέτεις αμαρτίαν επί αμαρτία. Τότε μόνο έχεις περιθώριο και έχεις προϋποθέσεις να σώσεις τον άνθρωπό σου, ο οποίος σου ενεπιστεύει από την πρόνοια του Θεού στα χέρια σου. Δεν είναι τυχαίο γεγονός. Και είναι δυνατόν να μην το αποφεύγουμε αυτό, διότι έχει μεγάλο μισθό ο άνθρωπος. Μην ζητάς να κάνεις αγαθοεργία να καλύψεις την συνείδησή σου, η οποία σου φωνάζει στο λογισμό σου. Μην διώξεις το γονιό σου από το σπίτι σου, μην τον στείλεις στον οίκο ευγυρία για να κάνεις τις βόλτες σου εσύ κλπ. Αυτοί είναι οι λογισμοί που τους ρίχνει ο Σατανάς, ότι δίθεν είσαι τακτοποιημένος εφόσον πληρώνει. Ο γέροντας δεν έχει ανάγκη από λεφτά, ούτε από ένα κομμάτι ψωμί. Έχει ανάγκη από αγάπη, έχει ανάγκη από θαλπορή. Έχει ανάγκη να ειδεί το παιδί του, τον εγγονό του κλπ. Και αυτά θα τα μάθεις στην πράξη όταν φτάσεις στην ηλικία του. Και τότε θα σε κλωτσούν τα δικά σου και τότε θα καταλάβεις τι έκανες. Διότι συνήθως πληρωνόμαστε με το ίδιο νόμισμα. Με το ίδιο νόμισμα. Το νόμισμα αυτής της σκληρότητας είναι ντουμπλουφά. Όπως πολιτευόμεθα και με τόχο και με επιτόκια θα πληρωθούμε μια ημέρα. Θυμήστε κάποτε που σας είχα πει ένα περιστατικό. Μία νύφη είχε επιβληθεί στον σύζυγο να διώξει τον πατέρα, διότι τον εστιχένετο. Και υπήκουσε ο γέρον, ο γιος, να τον διώξει τον πατέρα. Υποχρέωσαν λοιπόν τον μικρό να πάρει μία κουρελού που ήταν και να τον κατεβάσουν στο υπόγειο το γέροντα. Δεν μπορούσε να κυκλοφορεί ο γέρον επάνω. Και πράγματι ο μικρός υπήκουσε και πήρε την κουρελού να συνοδεύσει τον γέροντα στη νέα του ηρυκτή. Όταν κατέβηκαν κάτω, ο μικρός είχε πάρει ένα ψαλίδι κοντά του και λέει στο γέροντα, κράτησε του λέει γέρο την κουρελού από εκεί παππού, και κρατάει την κουρελού και την κόβει με το ψαλίδι στη μέση. Τι κάνεις παιδάκι μου εδώ, δεν μ' αφήνεις να ρίχνω μισή από πάνω και μισή από κάτω. Τώρα πώς θα σκεπαστώ, έχω το λόγο μου παππού. Πράγματι, όταν ανέβει, ανέβει ο μικρός με τη μισή κουρελού υπομάλλη. Τον είδε ο πατέρας του, τι έκανες εκεί του λέει παλιόπαιδα. Λέει τι έκανε. Γιατί να άφησες την κουρελού του παππού, το άφησα λέει τη μισή. Τη μισή. Ναι, γιατί την πήρες αυτή. Την κρατάω να στείλω εσένα πατέρα όταν μεγαλώσει. Μήπως δεν έχω εγώ κουρελού τότε να σου στείλω να. Όταν άκουσε ο πατέρας έτσι, ότι το παιδί διέκρινε τη σκληρότητα αυτή και ότι από τώρα είναι διατεθειμένο να το στείλει εκεί, αδιαφόρησε το τι έλεγε η κυρία και βρήκε τρόπους να ξαναέρθει ο πατέρας και να καθίσει το υπόλοιπο εκεί μαζί. Εάν θελήσουμε ή από δικά μας περιστατικά ή από άλλων περιστατικά συγγενών μας ή και μακρινών μας γνωστών, θα πιστοποιήσουμε του λόγου του ασφαλές ότι έτσι έχει το θέμα. Και εν τούτης ο δεξιός λογισμός είναι να πληρώσει. Βέβαια, έχει όλες τις ανέσεις. Έχει γιατρό μέσα, ο οίκος αυτός ο νέος της ευγυρίας, έχει εκείνο ή το άλλο. Αγάπη όμως δεν έχει. Αυτό δεν έχει. Και ο γέρον έχει περισσότερο ανάγκη από αυτό παρά από όλα τα άλλα. Είναι βέβαια και ειδικές, ιδιάζουσες περιπτώσεις που δεν το αποκλείω και τον οίκον της ευγυρίας ούτε των γυροκομείων. Δεν το αποκλείω. Αλλά εν γενικές γραμμές ομιλούμε. Δεν παίρνουμε τις εξαιρέσεις, γιατί υπάρχουν και εξαιρέσεις που τα πάντα έχουν κλείσει. Είναι έτσι τα πράγματα.
που είναι ένα τρόπο, ένα καταφύγιο πλέον αυτό, και μακάρι που είναι και αυτό. Αλλά όμως τις περισσότερες περιπτώσεις είναι η σκληρότητα δικιά μας και ο λογισμός ο δεξιός ότι πληρώνω και να του προσφέρω περισσότερα υλικά. Εκεί. Αν ο συνδυασμός, έχουμε και σήμερα οίκους γαλήνης, έχει κάνει η εκκλησία επιρονήμου οίκους γαλήνης, για την κοιλιά μόνο, όχι για το πνεύμα. Εάν πάτε στους περισσότερους και δείτε τι γίνεται, θα φρίξετε. Αν γίνει συνδυασμός, να δειχθεί και η αγάπη προς την ψυχή και το ενδιαφέρον προς την ψυχή. Και οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι καταφεύγουν και για ένα κομμάτι ψωμί και για ένα πιάτο φαγητό, να καταρτιστούν και να θερμανθούν και ψυχικώς και να καταλάβουν περί τίνους πρόκειται, τότε θα είναι ιδεώδες το μέσον αυτό. Όμως αν θα μένει έτσι, θα χωλαίνει πάντοτε. Δεν το απορρίπτει ο Θεός. Είδε και αυτό ένδειξη αγάπη. Πηγαίνει το ένα από αυτό. Θέλω να πω όμως ποιο είναι το τέλειο που πρέπει να φτάσει ο άνθρωπος. Ο λογισμός όμως πάλι εργάζεται δεξιά. Πάντοτε γέννη κατά τη σάρκα. Πώς θα τραφεί, θα έχει τα φάρμακα, την περίφραση, ένα πιάτο φαγητό ζεστό κλπ. Τι γίνεται με την αθάνατη ψυχή, δεν γίνεται συζήτηση για αυτή. Και εν τούτης ο χριστιανός πρέπει να έχει διάθεση και να διακρίνει και να βλέπει. Μεγάλο το θέμα της οικογενείας. Η οικογένεια πρέπει να είναι η κατοίκον εκκλησία. Πρέπει να είναι ο πατέρας ο Χριστός. Η μητέρα η Θεοτόκος και τα παιδιά οι Άγιοι. Να είναι κατοίκον εκκλησία πραγματική που θα υπάρχει ομόνοια, αγάπη και θυσία αλληλέγγυος από τα πάνω προς τα κάτω και από τα κάτω προς τα πάνω. Για να γίνει όμως όλο αυτό το πράγμα χρειάζεται να υπάρχει η χάρις του Θεού. Καμιά μόρφωση, κανένας τελεμεντές ψυχικός, κανένας αβουάρδιος, καμιά ψυχολογία κοσμική, καμιά θεωρία ψυχική, κοσμική δεν μπορεί να αντικαταστήσει αυτό που η χάρις του Θεού δίδει. Το πόσο πατέρα να συμπεριφερθεί στο μικρό, πόσο μικρός στο μεγάλο, πόσο αδελφός στον αδελφό και ούτω καθεξής. Δεν μπορεί κανένας να το αντικαταστήσει. Γι' αυτό όπου λείπει ο Χριστός δεν υπάρχει αυτό που ζητάμε, που θέλει στην πραγματικότητα ο άνθρωπος, όμως ή εξ αγνίας, ή εξ εγωισμού, ή εξ δεξιών λογισμών, ούτε το προσδίδει, ούτε το προσφέρει, ούτε το λαμβάνει. Για τους γονείς γίνονται πολλές θυσίες και θα πρέπει να γίνονται. Είναι και περιπτώσεις όμως, είναι ένα δευτερονόμιο τώρα εδώ. Όπως ο νόμος λέει, ου φωνέσεις, το δευτερονόμιο λέει είναι ορισμένες φορές που πρέπει να φωνέσεις. Υπάρχει τώρα ένας δεξιός λογισμός που ορισμένοι νέοι και ορισμένες νεάνιδες θυσιάζονται για τους γονείς των. Καθή στιγμή έχουν υποσχεθεί κάτι τι άλλο. Στα 24 χρόνια της διακονίας μου, αυτής του λόγου, ανά το Πανελλήνιο, μου έχει δοθεί η ευκαιρία να διαπιστώσω τέτοιες περιπτώσεις και θα ήθελα να κάνω την εξαίρεση. Όταν έχεις υποσχεθεί, παραδείγματι, για κληρικό, για μοναχό, για μοναχή, τότε οι γονείς είναι σε έναν άλλο πλοίο. Πάνε σε μια άλλη κατηγορία. Γνωρίζω ανθρώπους, οι οποίοι απέτυχαν δυστυχώς, διότι υπήκουσαν στον λογισμό αυτών των δεξιών, να μην εγκαταλείψουν τους γονείς και παρέμειναν εις τον κόσμο και υπανδρεύτησαν εκ των υστέρων, παρότι είχαν δώσει υπόσχεση παρθενίας και υπόσχεση να γίνουν άνθρωποι μεράσιος, οι οποίοι απέτυχαν και λυπούνται εκ των υστέρων για αυτό που έπαθαν. Η φιλοσυγγένεια έχει και αυτή όρια. Αν διαβάσει κανείς το Μέγα Αντώνιο, έχει κάνει ειδικούς λόγους ο Μέγας Αντώνιος για τη φιλοσυγγένεια. Πρέπει να όλα να γίνονται με διάκριση. Είναι στιγμή που θα τον αφήσεις αυτό τον πατέρα και θα αφήσεις αυτή την μητέρα. Και όπως κύρας και ορφανού αναλήψεται Κύριος, έτσι και πατρός και μητρός
αναλύσετε Κύριος, όταν ο γιος ή η κόρη πρόκειται να δοθούν εις τον Κύριο. Έχω τάξει εγώ να πάω μοναχός. Δεν μπορώ να περιμένω τι θα γίνει η μητέρα. Η μητέρα μπορεί να ζήσει 20-30 χρόνια. Θα έχει δώσει ο Θεός. Θα την αφήσω τη μητέρα. Θα τον αφήσω τον πατέρα. Ή θα προσέξω να μην υποσχεθώ. Διότι θα έχει άραγε την υπομονή ο νυμφίος να με περιμένει με ένα 30 χρόνια απ' έξω. Περίμενε γιατί έχω τον πατέρα μου και τη μητέρα μου. Ή έχω την αδελφή μου, την άγα μου, ή έχω τον αδελφό μου κλπ. Είναι και αυτός ένας δεξιός λογισμός, ο οποίος έχει κρυμνήσει πολλούς ανθρώπους. Ενθυμούμε έναν, ο οποίος θα βρίσκεται εδώ στα Αθήνα. Και δεν έφευγε για το μοναστήρι, παρότι είχε υποσχεθεί, είχε κάνει τάμα υπόσχεση, δεν έφευγε από το μοναστήρι, για το μοναστήρι, διότι είχε τους γέροντας γονείς και την αδελφή του ανήφαντρο. Υπήρχαν και άλλα δύο παιδιά. Είχαν παντρευτεί αυτά. Δεν μπορώ να φύγω. Τους γονείς τους αφήνω. Αλλά την αδελφή, τι θα πει ο κόσμος. Ότι δεν έχει ο Θεός για την αδελφή σου. Γιατί δεν παντρεύεται η αδελφή σου επί αυτή περιπτώσει, εφόσον έχει τόσα υπέρ της. Όμορφιες έχει, νιάτα έχει, διαμερίσματα έχει. Τι τη λυπεί, γιατί δεν παντρεύεται δια αυτή περίπτωση. Μήπως θα πρέπει να πας εσύ για να παντρευτεί αυτή. Αδύνατον, δεν μπορεί. Ο κόσμος απ' έξω και λοιπά, οι θείοι, οι θείες, οι γνωστοί και οι θεούτοι. Κάνεις κανένα αστείο. Δεν το θέλει ούτε ο Θεός αυτό. Δεν το θέλει ούτε ο Θεός αυτό. Επέρασαν 8 χρόνια εδώ στα Αθήνα, έμενε αυτός. Και έκανε τον υπάλληλο. Κατόρθωσα εν τέλει με τη βοήθεια του Θεού να τον πείσω να φύγει. Και πήγε στο Άγιο Όρο. Για την υποσχεσή του, για το καλό του, εγώ δεν είχα να κερδίσω τίποτα. Βεβαίωσον ότι από τη στιγμή που θα πραγματοποιούσε αυτό την υποσχεσή του, ότι η Θεοτόκος δεν θα άφηνε απροστάτευτον την αδελφή του. Και τι λέτε ότι έγινε. Έφυγε, εν πάση περιπτώσει, περίληπτος, διχοτομημένος. Ο μισός ήταν εδώ και ο μισός ήταν εκεί. Γιατί βλέπετε είναι το συνέστημα. Είναι Ισάκ, είναι σαρκός. Είναι φυσικό αυτό το πράγμα. Γι' αυτό ο Χριστός είπε, όποιος δεν αφήσει πατέρα ή μητέρα και όποιος δεν αγαπήσει πατέρα ή μητέρα υπέρ εμέ, ούτε εσύ μου άφησε. Χριστός ένα μέρος, πατέρας άλλο μέρος. Πού θα πας. Θα πας με τον Χριστό που μπορεί και εσένα και τον πατέρα να βοηθήσει. Γιατί έχει την δύναμη. Μην νομίσουμε παραδείγματι, εγώ έχω γονείς. Και με πάτε ένα αυτοκίνητο. Τι να γίνει, θα πεθάνουν οι γονείς μου. Δεν παρακαμένουν οι γονείς. Θα βρει, θα οικονομήσει άμα πιστεύουν οι άνθρωποι. Έχει μερίδιου τρόπου. Εμείς το βλέπουμε όταν έχει έρθει αυτό, έσβησε ο ήλιος. Δεν έσβησε ο ήλιος. Άμα φύγει και χαθεί ο Θεός, τότε θα σβήσει ο ήλιος. Και τότε δεν θα βρεθούν οι άνθρωποι και τρόπος για τους δικούς του και για το σατανάκα. Έκανε όσοι το φυσικό την προπόνησή του εκεί πέρα. Και επρόκειτο να τον διαβάσουν μοναχών ένα βράδυ. Γιατί εκεί γίνεται με αγρυπνία πάντοτε η ακολουθία. Τον διάβασαν. Πράγματι, Κυριακή βράδυ, Σαββάτο βράδυ προς Κυριακή ξημερώνα. Το πρωί, όταν τελείωσε και η τράπεζα και δόθηκαν τα γλυκά όπως δίνουν ό,τι έχουν αυτοί εκεί πέρα επί τη αραδόνα της ψυχής μετά του νυμφίου, ο ηγούμενος του λέγει, πέρασε του λέγει από το κελί μου, έχεις ένα γράμμα και το ξέχασα να το δώσω. Και περνάει από το κελί να πάρει το γράμμα. Και παίρνει το γράμμα και βρίσκει ότι το γράμμα ήταν από την αδελφή του. Αυτό το γράμμα είχε ημερομηνία 15 μέρες γρηγορότερα. Τι έγραφε λοιπόν, ότι αδελφέ, εσύ έφυγες και νόμισες ότι η Παναγία δεν θα με προστατεύσει. Και εν τούτη, η Παναγία, σε πληροφορώ, με προστάτευσε. Στις τόσες του μηνός, που ήταν η Κυριακή εκείνη που έγινε αυτός μοναχός, θα ευρίσκομαι στη Νέα Υόρκη και θα κάνω τους γάμους μου με τον τάδε χωριανό μας, καλός αποκαταστημένον εκεί, ο οποίος με ζήτησε
και έχει στείλει και όλα τα έξοδα και όλα τα χαρτιά και θα βρίσκουμε εκεί. Πάψε να στενοχωρήσει για μένα. Τι έχει και ο Θεός για τους γονείς μου. Την ημέρα που έγινε το αυτός μοναχός και παντρεύεται και αδελφή του στη Νέα Υόρκη. Αυτός πήγε και έπεσε πριν και άρχισε να κλαίει να ευχαριστεί την Θεοτόκο. Εμείς δυστυχώς αυτό δεν το βλέπουμε όσο πρέπει. Δεν έχουμε εμπιστοσύνη ότι υπάρχει και κάποιος άλλος. Αν δεν έχω τάξη, αν δεν έχω υποσχεθεί κάτι το ανώτερο, δεν καλούμε να κάνω τη θυσία αυτή, γιατί δεν είναι εύκολο πράγμα. Είναι κομμάτι από το οποίο εξαρτάται και το πονά σαν ένα δικό σου σώμα. Δεν είναι εύκολο να σταθείς μακριά, πρέπει να είσαι πολύ σκληρός και πολύ ανόητος για να πράττεις έναντι ανθρώπων αξίων σεβασμού από τον οποίο έχουμε το είναι. Όταν όμως υπάρχει η ηλική αυτή περίπτωση, θα εγκαταλείψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού. Θα εγκαταλείψει και θα προσκοληθεί προς τα εκεί. Διαφορετικά θα έρχεται ο λογισμός, ο άλλος, και θα ξεγελά τον άνθρωπο. Και έχει και παραπλήθεια στο σημείο αυτό. Όταν κατορθώσει ο Σατανάς να σε κρατήσει στο θέμα της φιλοσυγγενίας, θα σου κάνει μεγάλη ζημιά. Υπάρχουν πολλοί από εδώ αδελφοί οι οποίοι γνωρίζουν ένα ειδικό περιστατικό. Το πώς μπορεί ο άνθρωπος από το δεξιό λογισμό της φιλοσυγγενίας να χάσει και την ψυχή του ακόμη. Όταν έγινε ο σεισμός το 53 της Κεφαλινίας, τέσσερι μοναχοί ζήτησαν ευλογία από το Άγιον Όρος να φύγουν καθώς Κεφαλίνη, να πάνε στην Κεφαλινία να δουν αν επέζησε κανένας από τους δικούς τους. Ενέδωσε ο γέροντας, καθώς Κεφαλονίτης και αυτός, Κεφαλίνιος, και έφυγαν οι τέσσερις και ήρθαν κάτω. Ο ένας, όταν πήγε στο σπίτι και είδε τον πατέρα του ότι επιζούσε και τον εφήλισε, άκουσε από τον πατέρα του την εξής πανταχούσα. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ? Ποιος σε κάλεσε να αφήσεις το σπίτι σου και να έρθει εδώ? Πατέρα, έμαθα αύριο πρωί να φύγεις αμέσως. Να πας εκεί να προσέρχεσαι για μας. Δεν έχεις καμιά δουλειά εδώ πέρα. Από εμάς είσαι ξεγραμμένος. Είσαι γραμμένος εκεί. Ο πατέρας. Ο σωστός πατέρας. Ο πραγματικός πατέρας. Ο πνευματικός πατέρας. Που κάνει τη διάκριση. Και δεν ξεγελέται αυτό στην έρθει. Δεν ήταν παιδί του. Δεν κακονίστησε. Δεν εσκίστηκε κάτι το δηλεγόμενο γι' αυτό. Και εν τούτη. Εκεί ανήκει σου λέει. Και τα μάζεψε την άλλη μέρα και έφυγε. Γυρνώντας από εδώ τον είδα. Πέρασε από το γραφείο. Πού ήσουν, πάτερ Παχώμη, εσύ είχα πάει κάτω. Με ποιον, με τον Τάδο, με τον Τάδο, με τον Τάδο. Πού είναι η άλλη μία, εσύ πώς φέρει, με δύο. Αυτό και αυτό. Και το έχω γράψει μάλιστα στο βιβλίο, γιατί δεν είναι ψέματα αυτά που μιλώ, δεν ήρθα να αμαρτήσω. Το βιβλίο περί μοναχισμού, ασκητισμού, αναχωρήσεως, το έχω γράψει το παράδειγμα αυτό. Από τότε ήταν η υπόθεση. Άλλοι τρεις τώρα. Οι δύο, εις τον κόσμο, επαντρεύτηκαν και οι δύο. Ο ένας μάλιστα ήταν και παρθένος και τον μέθησε η νύφη του και τον έβαλε στην αμαρτία με μια φιλενάδα της για να χάσει την παρθενία του. Και είναι και δύο παντρεμένοι εδώ τώρα. Ο τρίτος έμεινε 8 χρόνια εδώ εις τον κόσμο και με μύρια βάσανα κατόρθωσε να φύγει και κάθεται εδώ και δούλευε να πληρώνει τα γραμμάτια του αδελφού του κλπ. Και με μύρια βάσανα κατόρθωσε να φύγει και να ξαναπάει στο όρος και εκοιμήθηκε εκεί στο όρος προς 2 ετών. Άμα σε βγάλω από τον τόπο σου, θα σε βγάλω και από τον τρόπο σου. Έτσι λέει ο Μέγας Βασίλειος. Όταν σε βγάλει εκ του τόπου, θα σε βγάλει και εκ του τρόπου ο Σατανάς. Είναι δεξιός λογισμό η φιλοσυγγένεια. Και είναι περιπτώσεις, παρότι ο άνθρωπος θα πρέπει να κόπεται και να θυσιάζεται, είναι όμως ειδικές περιπτώσεις που ο άνθρωπος
θα πρέπει να προσέχει να θυσιάζει και τον πατέρα αυτόν και τη μητέρα. Διότι θα βρεθούν και αυτοί οι άνθρωποι αν ανθέξουν αυτόν τον χωρισμό και την εγκατάλειψη και στερηθούν τα υλικά περιποιήσεις, θα έχουν μεγάλο μισθό από το Θεό. Μεγάλο μισθό από το Θεό. Και πολλά παιδιά που το έχουν πιάσει το θέμα έχουν ανακαλέσει στην τάξη πολλούς γονείς οι οποίοι πήλησαν ότι θα αυτοκτονήσουν, υπήλησαν ότι θα πνιγούν, υπήλησαν. Όμως, διότι είχαν υποσχεθεί, εγκατέλειψαν τα πάντα και έφυγαν. Και δεν αυτοκτόνησαν οι γονείς και δεν επνίγησαν οι γονείς. Τα βρήκαν κρύα τα νερά. Είναι του σατανά σκέψεις αυτές. Είναι δεξιοί λογισμοί αυτοί που βασανίζουν πολλούς ανθρώπους. Και χρειάζεται ο άνθρωπος να έχει πνεύμα διακρίσεως. Πότε θα προσφερθεί και πότε θα εγκαταλείψει. Όχι εκεί και οθέτηκε, όχι για να είμαστε ελεύθεροι να πηγαίνουμε εμείς στα συγκεντρώσεις μας, στα κοσμικά και να βγαίνουμε και να ερχόμεθα. Όχι, να εγκαταλείψουμε τότε. Αν είναι ειδικός λόγος, καλείται ο άνθρωπος να εγκαταλείψει. Να σφίξει την καρδιά του και να τα παραδώσει όλα στο Θεό. Και ο Θεός ο οποίος έχει πολλά χέρια. Πάντως περισσότερα από δύο. Με το ένα παίρνει και με το άλλο στηρίζει. Αυτό κάνει και κατά τους θανάτους, αυτό κάνει και κατά τα πάντα. Με το ένα παίρνει και με το άλλο στηρίζει. Αυτός μπορεί να τα ρυθμίζει αυτά όλα. Όλοι λέγω αυτές οι σκέψεις είναι εκ των δεξιών σκέψεις. Μια και μίλησα, έφυξα μάλλον το θέμα αυτό της αφιερώσεως του μοναχισμού κλπ. Να θίξω και έναν άλλο λογισμό εκ δεξιών. Αυτός ο λογισμός ο δεξιός που έρχεται να καταργήσει τα πάντα προέρχεται και από τα σωματεία κατεξοχήν και κατά αναλογία των αναγκών ορισμένων να ικανοποιήσουν και να χάλψουν και να προλάβουν ορισμένα τα ανάγκα εδώ να μην τους φύγουν οι άνθρωποι. Γνωρίζω ανθρώπους οι οποίοι έχουν υποσχεθεί αφιέρωση, μοναχική πολιτεία και εν τούτης ευρέθηκαν στον κόσμο και απέτυχαν στον κόσμο. Ο λογισμός, όπως κυκλοφορεί, όπως σας είπα, κατεξοχήν από τα σωματεία και από ορισμένους ανθρώπους που δεν έχουν πιάσει το θέμα καλά, τους υποδεικνύει ένα γάμο Χριστών στον κόσμο, γιατί να μην αφήσει σπέρμα, μια γυναίκα χριστιανή να πάρει, μια οικογένεια χριστιανή να κάνει, παιδιά να κάνει, να μορφώσει χριστιανικά, να βγάλει αγίους. Ποιο είναι προτιμότερο, είναι να πας να κλειστείς εκεί πέρα και να κοιτάξεις για τον εαυτούλη σου ή να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα. Άλλωστε, αν θέλεις να κάνεις τέλειος, πήγαινε και γίνεσαι μια αδελφή. Να προσφέρεις τόσα νοσοκομεία. Έχουμε τόσες ανάγκες σήμερα. Δεν έχουμε ανθρώπους. Γιατί λοιπόν να πάει εκεί πέρα. Είναι λογισμός όμορφος αυτός. Είναι λευκοφορεμένος λογισμός. Δεν πάβει όμως να είναι του σατανά λογισμός. Είναι δεξιός λογισμός. Ουδεμία οικογένεια είναι ευλογημένη στα μάτια του Θεού όταν είναι στηριγμένη επί παραβάσεως και επί απαιτήσεως. Ουδεμία. Εάν δεν έχεις υποσχεθεί, πώς είναι η εντολή? Όχι των ανθρώπων, του Πνεύματος του Αγίου. Πώς είναι η εντολή? Εύξαστε και απόδοτε Κυρίω το Θεό ημών. Δεν σε κάλεσε κανένα. Εν τούτης όμως, είσαι μια ώρα ανάγκη επάν, είσαι μια άλλη ώρα εξάρτησης πνευματικής ή κατόπιν οδηγήσεως Πνεύματος Αγίου υπευχέθης, υποχρεωμένο να πράξεις. Μη προανάστε, δεν σε απαλλάσσει κανένας. Όχι πνευματικός, όχι δεσπότης, όχι πατριάρχης να σου πει καλώς κάνεις ή δεν πειράζει, κανένας δεν σε απαλλάσσει. Η συνείδησή σου θα σου φωνάζει πάντοτε ου και έκθεση αυτό το οποίο έκανε. Γνώρισα έναν αδερφό ο οποίος είχε τάξει στην Αλβανία να πάει γονατιστός, αν επιτρέψει ο Θεός σε γυρίσει την οικογένειά του, γονατιστός από την Παναγία τη Στίνου, την παραλία κάτω επάνω. Μέχρι σήμερα έχουν περάσει 40 χρόνια, ακόμη δεν έχει πάει. Με διαφόρους λογισμούς και με διάφορες άλλες δικαιολογίες δεξιές.
ότι το είπα πάνω σε μια ανάγκη το είπα αυτό. Εν τούτης όμως ο Σάκης με βρίσκει, γυρίζει από άλλο δρόμο για τον ελέγχη τη είδηση. Θα πας εκεί που είπε. Δεν σε κάλεσε κανένας. Ήταν η ανάγκη. Δεν ξέρω τι ήταν, το υπεσχέσεις όμως. Υπεσχέσεις σε ένα παντοδύναμο Θεό. Σε μια παντοδύναμο Θεοτόκον. Πώς τώρα την κάνεις αδυνατόν και τη λες δεν πειράζει. Τότε που σε είχα ανάγκη, σε θυμήθηκα τώρα όχι. Έχει ανάγκη. Δεν έχει ανάγκη. Για να πάψει να σε ψεύσει και ανακόλουθε εσύ. Γι' αυτό το ζητάει, γι' αυτό το απαιτεί. Να απεδεσμευτείς από τον βρόχον αυτόν που έχεις περιπέσει. Γι' αυτό το ζητάει. Δεν το ζητάει για κανέναν άλλο λόγο. Άλλωστε έχει τη γνώμη ότι έτσι ο Σατανάς έβαλε να υποσχεθείς να γίνεις μοναχός. Ουδήσαμε Πνεύματος Αγίου δύναται να πει λέγει Κύριον τον Ιησούν. Αν έχει Πνεύματος Αγίου δεν μπορεί κανένας να πει Κύριον τον Χριστό. Δεν το παραδέχεται. Γι' αυτό και ευλογείται η μία από τα Πνεύμα Άγιον δεν το λένε Κύριον, δεν το λένε Θεόν τον Ιησούν. Οι έχοντες Πνεύμα Άγιον για να πεις μια ευχή λοιπόν καλή, Αγία, να υποσχεθεί να γίνεις υψηφέτη, να γίνεις αετό από χελώνα, από σκαντζόχερος που στον κόσμο αυτόν είναι μια ευχή Πνεύματος Αγίου. Δεν είναι κοσμική ευχή. Δεν λέγεται αυτή η ευχή στα σαλόνια. Δεν λέγεται στην αγορά. Δεν λέγεται στον υπόδρομο, στο γήπεδο και συντάσσοντας προπό. Δεν λέγονται αυτά τα πράγματα. Θα πρέπει δια Πνεύματος Αγίου να το πει. Είναι ευλογημένη λοιπόν η στιγμή που θα υποσχεθείς. Ρώτησε λοιπόν τώρα να θίξεις τα πράγματα να γίνουν. Έτσι δε έβαλαν το χέρι τους με τον δεξιόν λογισμόν κινούμενοι. Ότι δίθεν θα κάμουν, θα φτιάξουν και τα τιάντα. Ότι τα βρίσκουν δύσκολα εκεί κλπ. Μα τι εύκολο είναι. Δύσκολο είναι. Ακατόρθωτο δεν είναι. Άλλωστε τα δύσκολα καλείται ο χριστιανός να πράξει. Δεν καλείται τα εύκολα να πράξει. Μήπως αν γίνεις οικογενειάρχης είναι εύκολο. Τότε γιατί σου διαβάζουνε το τροπάριο της Αγίας Ελένης και του Αγίου Κωνσταντίνου. Για το σταυρό αυτό που θα φέρει. Γιατί σου δίνουν το ποτήριο να το πεις. Για το ποτήριο της συζυγίας και το φαρμάκι που έχεις που θα τραβήξεις τα μερόνυχτα με τη σύριγγα στο χέρι και τρέχοντας στους γιατρούς το παιδί στην αγκαλιά κλπ. Τόσα βάσανα. Και αυτές που θα φας τις παντουφλές από το παιδί στο κεφάλι αύριο. Έχεις τη δύναμη. Είναι σταυρό. Δεν είναι αγγελικά πως τα λέει θα κάνουμε, θα φτιάξουμε. Θα κάνεις εσύ θα στο χαλάνε απ' έξω. Θα φτιάξεις εσύ θα στο γκρεμίζει νονά. Θα στο γκρεμίζει ο θείος. Δεν θα μπορείς να χτίσεις πουθενά. Τότε θα τα συζητήσουμε. Και τότε θα δούμε αν είναι καλύτερα εδώ που σου υποδεικνύει ο δεξιός λογισμός ή είναι καλύτερα εκεί. Γι' αυτό σας λέγω προσέξετε μη σπέβδετε. Το αξίωμα είναι σπέβδε βραδέως. Πηγαίνω σιγά γιατί βιάζομαι. Αυτό πάντοτε πρέπει να κυριαρχεί στον άνθρωπο και με ταπείνωση να ρωτάει. Ο λαός έχει βγάλει ένα γνωμικό δικό του. Κάποιος δεν είχε κανέναν και ρώταγε το ραβδί του. Κάποιος δεν είχε κανέναν και ρωτούσε τον τοίχο. Μη σπέψει, μη πλανηθεί. Και λόγια του κόσμου άκουγε και από το μυαλό σου κάνει. Ρώτησε τον Α, τον Β, τον διαβασμένο, τον χαριτωμένο, τον άνθρωπο που αγωνίζεται, την κοπελίστα που παρθενεύει και θα βάλει το κομποστίνι της μέσα στην Αθήνα, τον νεαρό, τον γέροντα, τον Α, τον Β, να πάρεις γνώμες. Μη σπέψεις να κάνεις παρά εκείνα που είναι διαταγμένα σύμφωνα με τη συνείδησή σου. Διότι υπάρχουν τόσοι δεξιοί λογισμοί που υπάρχει εκδοχή να σε ξεγελάσουν και να ελέγχεσαι σε όλη σου τη ζωή. Ήθελα επάνω σε αυτό να σας έλεγα ένα δεξιό λογισμό ενός Αγίου εκ των υστέρων ανθρώπου που πολλοί θα τα έχετε διαβάσει στον Ευεργετινό αυτό που θα σας πω. Θα το έχετε διαβάσει εκεί. Είναι ένας λογισμός που υπάρχει σε πολλούς ανθρώπους. Και πολλοί άνθρωποι το αναζητούν πολλές φορές με αθέμητα μέσα. Αχ, να είχα λεφτά. Να κερδίσει το λαχείο και θα ειδήσει τι θα φτιάξει.
Να κερδίσω στο τροφό και θα ειδήσει τα αυτιά. Δηλαδή περιμένει ο Θεός να πάρει λεφτά από το διάλογο για να φτιάξει την εκκλησία, για να παντρέψει ορφανά και να βοηθήσει χείρε. Σε γελάει ο πονηρός. Δεν τα θέλει αυτά ο Θεός, ούτε ενδιαφέρεται. Στη Σοφία σειρά λέγει το εξής. Στο γάμα κεφάλαιο, στίχος 21. Χαλεπότερά σου μη ζήτη και ισχυρότερά σου μη εξετάζει. Ή προσετάγηση τα άστα διανού, ού γαρέστηση χρειά των κρυπτών. Εκεί, μυαλωμένα, όμορφα, ταπεινά. Γιατί γίνεται αυτό? Δεν είναι δική σου δουλειά. Γιατί, αν γινόταν το άλλο, ούτε αυτή είναι δική σου δουλειά. Μπροστά σου εδώ, το δικό σου, γιατί υπάρχει εκδοχή να γελαστείς, εκ των δεξιών να γελαστείς. Σας είχα πει κάποτε άλλοτε, ότι ένας εμπορευόμενος της Θεσσαλονίκης επήγε μοναχός στο Άγιον Όρος. Τα πέταξε, βλέποντας τη βρωμιά του εμπορίου, και πήγε μοναχός. Όταν πήγε ο νεαρός μοναχός στο ενθουσιός, 40 ετών περίπου, εκεί ζητούσε δικαιοσύνη και τα πάντα, όπως συμβαίνει σε εμάς που δεν γνωρίζουμε το θέμα της οικονομίας, αλλά θέλουμε δικαιοσύνη των άκρων. Τα λίμονό μας, αν ζητήσει ο Θεός δικαιοσύνη από εμάς, πού θα βρεθούμε. Όταν πήγε στο μοναστήρι, στο οποίο ανετάχθη, έβαλε τη μετάνοιά του, επέρασε από το γυροκομείο του μοναστηριού. Γιατί έχει φαρμακείο μέσα και νοσοκομείο κάθε μεγάλο τέτοιο εκεί. Μοναστήρι. Και μέσα στους 5 ασθενείς που βρήκε γέροντα κλπ, βρήκε και ένα νεαρόν, ο οποίος νεαρός ήταν πιασμένος, κατάκητος. Τον ρώτησε, του λέγει, τι έχεις αδελφέ, του λέγει. Λέει, είμαι πιασμένος. Πόσο καιρό έχει? Έχω 3 χρόνια. Πήγε σε γιατρό, σε είδε γιατρός. Λέει, δεν πήγαμε, είδε κάποιος γιατρός εδώ από τα Σκαριά. Τι σου είπε? Του είπε ότι η πάθησή σου είναι ανίατος. Πάθησή μου είναι ανίατος. Τι λέτε εσύ? Και θα μείνεις εδώ έτσι κάτω? Εγώ σου λέω, εάν θα πας στη Βούλα στην Αθήνα, σε 3 μήνες θα είσαι καλά. Δεν ξέρω, λέει, δεν. Δεν με πήγαν, εγώ δεν λέγω τίποτα. Πήγαινε στο γέροντα και κατά κάποιον τρόπο, με το πείσμα αυτό της απειρίας, του δείξε το λόγο. Αλλά ντρέπεστε, λέει, γέροντα, να έχετε ένα νιό στο κρεβάτι και να τον υπηρετούνε άλλοι. Γιατί τον στέλνει στο γιατρό, για να τον πήγατε στο ασκητήριο της Βούλας, να γίνει καλά, σε 3 μήνες θα γίνει καλά. Παιδί μου, ο λογισμός μου δεν μου το επιτρέπει. Τι πάνε πει ο λογισμός, πού να καταλάβει αυτό? Τι πάνε πει δεν σου επιτρέπει? Πες ότι φοβόσαστε να ξοδέψετε 2 δεκάρες. Ή πόσα τα λεφτά γι' αυτό ακριβώς δεν πηγαίνετε. Αποτέλεσμα. Εγώ, αν μου επιτρέπετε, για να σας κοινολογήσω ότι γίνεται αυτό το πράγμα εδώ. Εγώ θα αναλάβω να τον πάω κάτω. Δεν θέλω να δώσετε λεφτά σας, τίποτα. Εγώ θα βγω στο όρο και θα μαζέψω χρήματα και τα λίγα που έχω τα δικά μου, θα τα βάλω και θα τον πάω τον άνθρωπο αυτό να γίνει καλά. Μην κάθεται στο κρεβάτι εδώ πέρα. Λογικό πράγμα, όμορφο πράγμα. Αν γίνει καλά, γιατί να μην γίνει? Για 2.000 και 5.000 δραχμές. Θα δοκιμάσουμε στο κάτω-κάτω τη γραφή. Του γέροντα ο λογισμός όμως λέει όχι, λέει, να μην πάει. Ο λογισμός του, όχι, του γέροντα. Αυτού που τράβαζε το κουμποσινάκι. Όχι, λέει. Δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς ο γέρον, ενέδωσε. Αυτός βγήκε στην Καριά, πήρε άδεια από την κοινότητα, ανέπτυξε το θέμα όπως ήξερε εμπορικά και επιστημονικά να τα αναπτύξει. Το αποτέλεσμα είναι του δώσανε άδεια, βγήκε, μάζεψε τα χρήματα, έβαλε και τα δικά του και το αποτέλεσμα είναι τον πήρε τον άνθρωπο και τον έφερε στο ασκητήριο της Βούλας. Φερόντας τον στο ασκητήριο της Βούλας, τρεις μήνες ο άνθρωπος έγινε καλά. Χαρά Θεού, έτσι δεν είναι? Ταυτοχρόνως έγραψε όμως και ένα γράμμα στο μοναστήρι και είπε: Πάτερ Θεοδόσιε, σε ευχαριστώ, έτσι λέγεται το μοναχός, διάκον, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το οποίο έκανε. Πάντως με περιμένει
να ξαναγυρίσω στο μοναστήρι. Εγώ η παντρεύτη. Επήρε την νοσοκόμα, η οποία τον υπηρετούσε. Και δεν ξαναπήγε τη μετάνοιά του. Ο πατήρ Θεοδόσιος ζει μέχρι σήμερα. 35 χρόνια έχουν περάσει. Έχει εξομολογηθεί το παθήμά του. Σε όλους αγιώριτες πατέρα. Η συνείδησή σου όμως του μαρτυρεί και του καταμαρτυρεί και του λέει. Με ποιο δικαίωμα εσύ. Το αρνί που έδωσε ο Θεός εκεί κάτω στο παλούκι για να το σώσει πήγε και τόλισε. Και απολέχθηκε. Γιατί ξέρεις τι είπα να πει. Μεγαλώσιμος. Να βρεθείς με γυναίκα και με παιδιά. Μεγάλη υπόθεση αυτή. Δεν θεραπεύεται. Μη μόνο να τα εγκαταλείψει και ξαναγυρίσει μετά μια του. Μέχρι σήμερα. Θα τον ξέρετε. Είναι αυτός που έχει γράψει τον αγνοημένο θησαυρό. Περί συνεχούς θείας μετανοίας. Είναι αυτός ο οποίος έχει γράψει περί πνευματισμού. Αν έχετε διαβάσει τα έργα του τελευταίου. Εν τούτης όμως μέχρι σήμερα κανένας δεν τον γέμισε. Δεν τον παρηγόρησε. Ότι αυτό που έκανε του ήταν δικαιολογημένο. Αυτά είναι τα λάθη των δεξιών λογισμών. Δεξιός λογισμός να σε φυλάξει ο Θεός. Είναι ένα σύνταγμα διαβόλου από τα δεξιά που υπάρχει εκδοχή να κάνει πολλή ζημιά. Υπάρχει ένα περιστατικό, θα το φυλάξω για μια άλλη ομιλία, το οποίο χρειάζεται μεγάλη ανάπτυξη, να είδε δεξιό λογισμό τι είναι τρόπο χάνει ζευγάρι ψυχά. Γιατί ο άνθρωπος δεν προσέχει. Το βάζει με τη λογική του, με το συναισθημά του, με τη μεζούρα του, με τη ζυγαριά του. Όμως ο Θεός ούτε βλέπει, ούτε ζυγίζει, ούτε ενεργεί όπως ο άνθρωπος. Πόρο απέχουν οι σκέψεις του ανθρώπου και τα συναισθήματα του ανθρώπου από τα συνεργεία του Θεού. Γι' αυτό χρειάζεται ο άνθρωπος να προσέχει και να θέλει να βάζει πάντοτε τον Θεό μπροστινό. Διότι οι δεξιοί λογισμοί είναι εκείνοι οι οποίοι κατέστρεψαν οικογένειες. Έχασαν τη τιμή τους νεάνιδες, έχασαν τη τιμή τους νεαροί και άλλοι άνθρωποι ευρύκαν πάλι εξαιτίας όλων αυτών των πραγμάτων μεγάλη εμπειρία στα θέματα αυτά. Ένα θα σας πω που χωράει μες την ώρα αυτή που έχω στο περιθώριό μου. Ήταν μία κυρία εδώ εξ Αθηνών, η οποία είχε μία κοπέλα που επληρούσε όλους τους όρους εξωτερικών να γίνει καλλιτέχνη, να γίνει αρτίστα, να γίνει μια, να μπορεί και στη σκάλα του Μιλάνου ακόμη να τραγουδήσει και να παρουσιαστεί. Όλα τα όργανα του Σατανά απ' έξω εργάστησαν να τη στείλουν στην Ιταλία, την κόρη, για ανώτερες καλλιτεχνικές σπουδές. Κολακευμένη μητέρα, χαρά σε σένα. Και θα είσαι η κόρη αυτή, η μάνα της κόρης αυτής που θα δέχεται χιλιάδες χειροκροτήματα σε κάθε παραστασή της και τα διάφορα. Άρθε κι αυτή, τον φόβο βέβαια θα φύγει, αλλά το κορίτσι είναι γερό, αλλά εγώ θα προσεύχομαι από εδώ και λοιπά, θα ανάβω κερί στη Γρηγορούσα, πως αν δεν πίστευε σε τίποτα. Αλλά θα ανάβει κερί στη Γρηγορούσα και τα διάφορα, να τη φέρει γρήγορα και ούτω καθεξής. Ο Θεός, ο αγαθός όμως, ο οποίος βλέπει και πέρα από το τείχος και πέρα από το πέταγμα του αεροπλάνου για την ξένη, έβαλε το χέρι του. Και πόσον είχαν βγει τα διαβατήρια, όλα τα χαρτιά από το Υπουργείο και λοιπά για τη σχολή εκεί, το εισιτήριο στην ΤΑΕ τότε, η ΤΑΕ, το δεν είναι το Ολυμπιακή, η ΤΑΕ, θα τον θυμίσετε μια υπόθεση αυτή που σας λέγω 25 ετών. Εδώ στα Αθήνα έλαβε χώρα αυτό. Και επρόκειτο το πρωί είχαν ειδοποιήσει ταξί με έναν συμφιλοθέη να τους πάρει, να τους φέρει στο Σύνταγμα να πάρει τις γραμμές στο λεωφορείο για το αεροδρόμιο. Όταν χτύπησε το ρολόι στις 3.30 το πρωί, 4 παρατέταρτο, δεν μπόρεσε να σηκωθεί η κόρη. Παράλυτος στο κρεβάτι. Έβησε ο ήλιος για τη μητέρα. Χάθησαν όλα τα όνειρα αυτά. Τη γανάκτησε, ευλασφήμισε, κατηράστηκε. Εμούσωσε τον ουρανό για το χάσιμο αυτό της τύχης. Γιατί ο λογισμός της τύχης φτιάχτη
μια σειρά όνειρα τέτοια που είναι δύσκολο ο άνθρωπος να τα αποκτήσει και να τα ζήλευε ο καθένας. Αντί για το αεροδρόμιο, το ασκητήριο της Βούλας, δίπλα ακριβώς. 6 μήνες η κόρη παράλυτος. Κανένας γιατρός δεν κατόρθωσε να τη δει την αιτία. Εκεί πήγαινε μια συντροφιά δική μας. Κάθε Τετάρτη και ομιλούσαν στα περίπτερα. Η κόρη ήκουε και συντροφιά αυτή των κυριών. Άκουγε ότι υπάρχει πρόνοια Θεού. Άκουσε για πρώτη φορά ότι υπάρχει Χριστός, υπάρχει Θεός που αγαπά, που προβλέπει, που θεραπεύει, αλλά και που προλαμβάνει. Και άρχισε να μεταμελείται και να παρηγορείται και λέει, μήπως ο Θεός για καλό μου το έκανε αυτό. Μήπως το αεροπλάνο θα έπεφτε στον δρόμο. Μήπως θα έπεφερα μια ζημιά. Άρχισε να το τοποθετεί εκεί. Και άρχισε να μιλάει στη μητέρα να την παρηγορεί ότι δεν μπορεί. Αυτή δεν πίστευε η Θεό, παρότι ερχόταν να ανάψει κεριά στη Γρηγορούσα, αλλά για να την εξυπηρετεί για υπερητρούλα την Παναγία. Όχι για να την πιστέψει, να βάλει γόνατο κάτω. Αποτέλεσμα είναι ότι ήρθε με τα παρέλευση 3 περίπου μηνών η μητέρα να αρχίσει να οριμάζει και να πιστεύει και κατά μια πλευρά ότι μπορεί να είναι πρόνοια του Θεού και να βάλει ο Θεός στο χέρι του. Ήτανε παραμονές τώρα του Πάσχα και η μικρή, παρότι εκεί η μητέρα δεν έδειχνε πολλά πράγματα, της είπε, εγώ πιστεύω μητέρα, αν εσύ πιστεύεις και πας και εξομολογηθείς και κοινωνείς τώρα το Πάσχα, Πάσχα θα κάνουμε μαζί στο σπίτι. Συνεκινήθηκε αυτή και μέσα της γινόταν ένας πόλεμος, αυτή η μικρή εξομολογήθηκε εκεί, εκκοινώνησε και προσήφιε το με τον τρόπο που άκουγε από τα κηρύγματα που γινόταν εκεί στο γάλαμο. Και πήγε η μητέρα τη μεγάλη εβδομάδα και εξομολογήθηκε. Τη μεγάλη Πέμπτη εκκοινώνησε. Το μεγάλο Σάββατο το μεσημέρι πήγε στη Βούλα για να δει την κόρη. Της πήγε το αυγό, τη λαμπάδα και τα συνηθισμένα κλπ. Εκεί, αλλά η κόρη την περίμενε στην πόρτα ορθία. Και δόθη έξοδο. Δεν μπορούσαν, εξιτήριο δεν υπεγράφεται εκεί την ώρα. Έξοδος και έκαμε στο σπίτι της Ανάσταση, η κόρη με τη μητέρα της. Και πήγαν την Δευτέρα και πήραν το εξιτήριο και φύγανε. Αυτά κάνουν οι δεξιοί λογισμοί, θα κάνω, θα φτιάξω, θα φύγω. Αλλά θα προσέχω εγώ. Τι θα προσέχει. Ο Θεός μόνο να φυλάξει. Ο Θεός βάζει το χέρι του και προλαμβάνει. Γι' αυτό, όπως λέγει εδώ, χαλαποτερά σου μη ζήτη και ισχυροτερά σου μη εκτέταζε. Απροσετάγηση τάσκα διανοού, ούγαρεστη τη χρία των κρυπτών. Γιατί και το διότι. Γιατί πολλοί άνθρωποι είναι θαυλάσσιμοι σε τέτοιες σκέψεις που ο Θεός σε αγάπη του βάζει το χέρι του για να μας προλάβει και να μας σώσει. Νομίζω ότι υπάρχει συνέχεια στο θέμα και Θεού θέλοντας θα συνεχίσουμε. Ας μείνουμε με αυτά απόψε το βράδυ και ο Θεός βοηθό.